είσαι νέος, πρέπει να καταλαβαίνεις. Αλλά το μόνο που σκέφτεσαι είναι πως θα πάρει την εκδίκηση. Για μένα το κάνω. Για ποιον τότε? Τηλεφώνησε η Χαρά. Τι είπε? Πως είμαι στην Αθήνα. Πού είναι? Είπαμε στην Αθήνα. Πότε πήγε παιδί μου στην Αθήνα? Τι κάνεις στην Αθήνα? Εγώ δεν μιλάω. Και όταν θα μιλήσω ξέρω τι θα σου πω. Ο Αμερικάνος θα δούμε τι θα πει στην κατάθεση. Δεν πάει να πει ό,τι θέλει. Εμείς δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε. Θα πάω να τον βρω στο νοσοκομείο. Ποιον? Τον αδερφό του Σαράντου. Το ξέρω πως θα έρθεις. Ήρθα για να μου πεις τι έγινε. Έλα κοντά μου, σε παρακαλώ. Έλα. Χάθηκα ξανά σε λαβυρίνθους και χάσα καιρό να σ' αναζητώ. Προσπαθώ μια νυχτίδα τέρι φωτεινό να έχω φυλαχτώ σε όλους την πατρίδα, σε ταξίδι μυστικό με ουράνια πηξίδα. Θέλω να σε βρω, να σου ζητήσω μια πνοή. Θέλω να ντυθώ του έρωτά σου τη μορφή. Θέλω να χαρώ μαζί σου τη. Πάρε τηλέφωνο να δούμε αν ήρθε. Άλλο με απασχολεί εμένα. Τα δικά μου που γυρνάνε τέτοια ώρα με τη μηχανή. Δεν με παρατάς ρε Νίκη. Last night forever be coming by. Last forever dealing in her. Now life's like death without living. That's what life's like without you. Γιατί μαλώνεται συνέχεια? Γιατί όλο μαλακίες κάνει, γι' αυτό. Για σένα ρε Νίκη, ό,τι και να πούμε μαλακίες είναι. Για τον Άρη έλεγα. Και για μένα τα ίδια λες. Με κοιτάς με ένα ύφος λες και είσαι πέντε σκαλιά πιο πάνω. Τι είναι αυτά τα κόμπλεξ? Επειδή είπα τα απόγευμα για τα όπλα, άδικο είχα. Εσύ δεν ζεις στη Μάνη και δεν καταλαβαίνεις. Πες μου εσύ να καταλάβω. Νομίζεις ότι μ' αρέσουν όλα αυτά? Τότε γιατί ανακατεύεσαι? Η Χαρά είναι σαν αδερφή μου. Καλύτερα από αδερφή μου. Στο σπίτι τους μεγάλωσα. Έχω χρέος στην οικογένεια. Τι χρέος? Α, είδες που δεν καταλαβαίνεις. Είναι μια γυναίκα απροστάτευτη με μικρό παιδί. Από τι να την προστατεύσεις? Αυτό δεν καταλαβαίνω. Εσύ το παίζεις αντράκι, αλλά δεν είναι έτσι. Κάθε γυναίκα έχει ανάγκη από έναν άντρα. Εγώ δεν έχω ανάγκη από κανέναν. Καλά. Έτσι λέτε όλες.
guess, no good at all. What good? Όλες εκείνες τις ώρες μέχρι να συνέλθω είχα συνέχεια την εικόνα του μπροστά μου. Όπως τότε που ήταν παιδί. Και όπως τον είδα τώρα. Ούτε τη μάνα μου. Ούτε σένα. Εκείνος. Συνέχεια μπροστά μου. Όταν γεννήθηκε ήμουνα στο δημοτικό. Η μάνα γέννησε σπίτι. Δεν μ' άφηνε να πω μέσα. Καθόμουν στην αυλή με τον πατέρα. Τον έβλεπα να σφίγγει τα χέρια του, αμύρητος. Και τρέχει υδρότα στο μέτωπό του. Και εσύ ήταν Δεκέμβρης. Τα θυμάμαι όλα χαρά. Τις φωνές της μάνας, τις γυναίκες που μπαινόβγαιναν με λεκάνες και ασπρόρουχα. Και τον πατέρα μου, αμύλητο, να σφίγγει τα χέρια του. Νόμιζα πως δεν θα αγαπήσω ποτέ αυτό το παιδί. Τον αγάπησες όμως. Πολύ. Ένιωθα ευθύνη γι' αυτόν. Σαν να τον είχα υπό την προστασία μου. Δεν ζήσαμε πολλά χρόνια μαζί. Εγώ έφυγα γυμνάσιο, μετά στην Αθήνα Πανεπιστήμιο και ύστερα στην Αμερική. Είσαστε διαφορετικοί άνθρωποι. Έτσι νομίζω. Δεν ξέρω. Εσύ θα μου πεις. Εσύ τον ήξερες περισσότερο από μένα. Δεν τον ήξερα. Ο Ζωράντος που ήξερα δεν θα έκανε ποτέ φόνο. Όχι, δεν τον ήξερα. Νόμιζα πως τον ήξερα. Τον μισείς? Όχι. Δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν μπορώ να τον μισήσω. Ας μην μιλάμε άλλο γι' αυτό. Με συγχωρείς. Έχω. Δεν ξέρω. Δεν ένιωσα ποτέ την ανάγκη να μιλήσω σε κάποιον για μένα. Για τα παιδικά μου χρόνια, την οικογένειά μου. Ούτε σε κάποια γυναίκα. Τόσα χρόνια στην Αμερική δεν μπορεί. Κάποια γυναίκα θα υπάρχει. Γιατί δεν μου το έχεις πει? Γιατί δεν έχει σημασία. Δεν έχει. Αυτό που αισθάνομαι για σένα δεν αλλάζει. Μας χωρίζουν περισσότερα πράγματα από την ύπαρξη μιας γυναίκας. Κι όμως αυτή τη στιγμή, πέρα από κάθε λογική, είμαστε μαζί. Σου μιλάω και εσύ με ακούς.
είναι πιο σημαντικό από αυτό. Καλημέρα. Πώς κοιμηθήκαμε απόψε? Μια χαρά. Ευχαριστώ. Καλώς τον. Καλά, τι κάνεις εσύ όλη την ημέρα εδώ μέσα? Ε, δεν βλέπεις. Τελικά το μαγαζί πιο πολύ φασαρία έχει παρακέρδος. Κάτσε. Στα έλεγα εγώ. Αυτά τα μαγαζιά δεν κάνουν για εδώ. Να το έχεις στο Γήθιο, μάλιστα. Τι να το κάνω στο Γήθιο? Να δουλεύω για τα μεροκάματα? Εδώ τουλάχιστον κάνω το κέφι μου. Τι παραπονιέσαι τότε? Θα πιεις? Πρωί-πρωί. Δεν θέλω. Τον αστυνόμο. Τον είδες? Τον είδα. Περιμένει, λέει, τον Αμερικάνο να βγει από το νοσοκομείο για να του πάρουν κατάθεση. Για να δούμε τι θα πει. Τι να πει? Λες να μας μπλέξει? Εμένα αποκλείεται. Τίποτα μην αποκλείεις. Τι φοβάσαι? Ποιος είπε ότι φοβάμαι? Με μένα μιλάς τώρα. Την αλήθεια. Τι να φοβηθώ, ρε Κυριάκο? Αφού ξέρεις, δεν ξέρεις. Εσένα σε έχω ικανό για όλα. Κυριάκο,
Εγώ δεν είμαι χέστης. Αν ήταν να το καθαρίσω, θα το έκανα αντρίκια. Τι κοιτάς? Δεν με πιστεύεις? Σε πιστεύω. Εγώ ό,τι κάνω, το κάνω στα ίσα. Όχι στα μουλοκτά. Το ξέρω. Αλλά εδώ που φτάσαν τα πράγματα, αρχίσαμε να υποψιαζόμαστε ένα στον άλλο. Ας πει ό,τι θέλει και ας πάει στο καλό. Αυτό λέω κι εγώ. Χαρούλα, τι γίνεται? Καλά. Πότε γύρισες? Σήμερα. Εσύ πώς από εδώ? Κατέβηκα να πάρω τα χάπια του πατέρα, θα με ανεβάσεις? Αν θέλεις. Σε μισή ώρα όμως. Παίρνω μέσα. Γιατί δεν έστειλες το μένιο? Ποιος τον ξυπνάει αυτόν? Πήρε το ωράριο των δικών μου. Όλη νύχτα γυρνάνε και τη μέρα κοιμούνται. Την άλλη εβδομάδα θα τα πάρω να φύγουμε, να συμμαζευτούν. Έχει κοινίκι διάβασμα. Με σένα, τι έγινε και έφυγες έτσι ξαφνικά? Τίποτα δεν έγινε. Απλώς ήρθε η Ανθή με τον Αντρέα και με πήρανε μαζί τους. Έτσι ξαφνικά? Τι θέλεις να μάθεις, Ξένια? Πες το να τελειώνουμε. Δεν αντέχω την ανάκριση. Δεν είχα τέτοιο σκοπό. Λάθος άνθρωπο βρήκες να ξεσπάσεις. Συγγνώμη. Τι συμβαίνει, Βρεχαρά? Γιατί μου επιτίθεσαι έτσι? Συγγνώμη, Ξένια. Έχουν σπάσει τα νεύρα μου. Ένα σπίτι, Μάρκο μου, αδελφός της Αγγελικής, αρχοντικό. Δύο πατώματα, με κήπο, με πισίνα. Πού τα έκανε ο Θοδωρός τόσα λεφτά? Μεγάλο δικηγόρος είναι. Είχε και γυναίκα, το από ό,τι ξέρω. Α, πολύ όμορφη γυναίκα. Νεότατη. Δεν είναι μεγαλύτερη από την Αγγελική? Έλα, βρε μάνα. Κόρες το λύκειο έχουνε. Η ηλικία στη γυναίκα δεν παίζει ρόλο. Όσο μικρότερη, τόσο καλύτερα. Και η Αγγελική, μην νομίζεις, δεν είναι τόσο μικρή. Μικρή για ποιον? 10 χρόνια είναι δικηγόρος. Θα έχει περάσει τα 30. Γιατί όλοι αυτοί οι υπολογισμοί μεσημεριάτικα? Γυναίκα της Παντρεάς είναι. Κύριε Πολυτίμη, πες ότι έχεις να μου πεις και άσε τις αγωγές. Ο άτυχος αδερφός σου θα χαθεί στη φυλακή. Εσύ τουλάχιστον μη χαραμίσεις και εσύ τη ζωή σου. Αυτό τώρα γιατί μου το λες? Το λέω, Μάρκο, γιατί τα χρόνια περνούν. Δες, ο Θοδωρός έχει κόρες της Παντρείας. Και εσύ ψάχνεις ακόμα για νύφη. Δεν ψάχνω νύφη, μάνα. Εδώ κάνεις λάθος. Αν την είχες βρει, θα ήσουν τακτοποιημένος τώρα. Η ζωή μου είναι τακτοποιημένη μια χαρά. Έτσι έλεγε και ο αδερφός σου. Δεν μ' άκουσε και δες που βρίσκεται τώρα. Δεν μ' αρέσει όπως μου μιλάς. Δεν είμαι κανένα παιδί. Γεια σας. Γεια σας. Πώς πέρασε απόψε? Καλά, κοιμήθηκα όλη νύχτα. Ο γιος μου πώς πέρασε? Μια χαρά. Έμεινε και η κοπέλα μαζί του το πρωί. Η κοπέλα? Ποια κοπέλα? Η κοπέλα με τα μαύρα που ήρθε το βράδυ. Thank you.
Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χαρά, μη θυμώσεις. Αλλά στον πατέρα δεν το είπαμε ότι ήσουν στην Αθήνα. Ήρθες, Χαρά, εμείς. Ήρθε όπως βλέπεις. Δεν έφαγε ακόμα. Όχι. Θα το πάω εγώ. Ναι, παιδί μου. Δεν θέλω κουβέντα. Τρεις μέρες που θα μείνω ακόμα, δεν θέλω άλλη κουβέντα για αυτό το θέμα. Έχεις μέρες να φανείς. Σ' αναζήτησα. Τώρα με το μαγαζί δεν μου περισσεύει πολύς χρόνος. Ούτε λίγο. Να άρχισε να βλέπεις και εμένα το γέροντα. Θα έρχομαι. Ο Νικολάκης μας. Τον έχω αφήσει τον πατέρα μου. Ωραία είναι εκεί, θα κάνει και τα μπάνια του. Τα αναζήτησα κι αυτό. Δεν θα φας. Έχασα το παιδί μου. Του παλικάρι μου. Και εσύ παιδί μου είσαι. Και τα γκόνι μου δύο φορές παιδί. Ολόκληρο διαμέρισμα. Τι το θέλεις τόσο μεγάλο? Μ' αρέσει η άνεση. Πόσο καιρό έχεις σκοπό να μείνεις εδώ? Όσο χρειαστεί. Και στη δουλειά σου πότε θα γυρίσεις? Βιάζεσαι να με διώξεις? Τα πράγματά σου? Την παλίτσα μου θα τη φέρει η Αγγελική. Είχε μείνει στο αυτοκίνητο. Άρα έφευγες. Είχες την παλίτσα μαζί σου. Πού πήγαινες, Μάρκο, από εκείνο το δρόμο? Το ατύχημα έγινε έξω από τη Βάθια, προς το Γήθιο. Πού πήγαινες από εκεί? Δεν θέλω να μιλήσουμε γι' αυτό. Στο έχω ξαναπεί. Ίδιος ο αδερφός σου κι εσύ. Ίδιοι ο πατέρας σας κι οι δυο. Έτσι κι αυτός. Δεν μ' άφηνε να ρωτάω. Δεν ήθελε να λέει. Άνθρωπος που δεν μιλάει, Μάρκο μου, κρύβει μυστικά, έλεγε η γιαγιά σου. Εσύ τι κρύβεις? Τίποτα δεν κρύβω. Ποια ήταν η γυναίκα που ήρθε στο νοσοκομείο και έμεινε μαζί σου όλη τη νύχτα? Μη μου πεις. Δεν θέλω να μάθω. Αν υπολογίζεις ακόμα το λόγο της μάνας σου, ένα μόνο έχω να σου πω. Γύρνα πίσω στην Αμερική. Μάνα. Γύρνα πίσω, Μάρκο. Μη μας βρει κι άλλο κακό.
Έκανε μπάνιο και ο παππούς σου? Μόνο τα πόδια του. Εσύ τι? Νικόλα, ό,τι λέει ο παππούς, εντάξει? Ναι, όταν θα έρθω θα μου δείξεις. Έλα, πήγαινε τώρα. Φιλάκια. Καλώς την. Θα να σε πάρω να πάμε για κανένα ουζάκι. Τώρα? Ναι, τώρα. Λέω να πάμε στον Παρδάκου που έχει και ωραίους μεζέδες. Περιμένω τον Κυριάκο να έρθει. Είπε ότι θα περάσει. Και θα τον παίρνουμε κι αυτόν μαζί. Θα θέλει. Γιατί να μην θέλει? Θέλω από καιρό να σε ρωτήσω κάτι. Θυμάσαι εκείνο το βράδυ που είχα πει ψέματα στους δικούς μου ότι είμαστε μαζί? Πώς δεν θυμάμαι? Ο Κυριάκος πώς ήξερε ότι ήταν ψέματα? Έχει σημασία? Φυσικά. Δεν θέλω να σου πω ψέματα. Γι' αυτό δεν σου απαντάω καθόλου. Τι κάνουν τα κορίτσια? Καλά. Θα πάμε για ουζάκι, έμαθε. Πώς το έμαθες? Μου το είπε ένα πουλάκι. Άντε, τι περιμένεις, θα κλείσεις? Ήσουν, μάνα. Τόσες μέρες σε περιμένω. Δεν ξέρεις που ήμουνα. Παράστηκα τον αδερφό σου στο νοσοκομείο. Είναι καλά? Βγήκε σήμερα το πρωί. Καλά είναι. Θέλει λίγη ξεκούραση τώρα. Τι έγινε, μάνα? Δεν σου τα πει η Αγγελική? Άστι αυτή. Αυτή τα λέει όπως θέλει. Εσύ θέλω να μου πεις. Τι να πω? Μήπως ξέρω? Λέξη δεν λέει. Ή δεν θυμάται, ή δεν θέλει να πει. Να μην φοβάται κανέναν. Ό,τι ξέρει να το πει. Αν πήγαν να το χτυπήσουν έτσι άναδρα, θα το πληρώσουν. Μη φοβάται, πες το. Δεν φοβάται αυτός. Εγώ φοβάμαι. Άλλα φοβάμαι. Τι φοβάσαι? Γιατί δεν μιλάς? Πες μου, μάνα. Φοβάμαι με όλα αυτά. Κι άλλα φοβάσαι, είπες. Τι σκοτίζεσαι τώρα, τι είπα? Γιατί εγώ αυτό το ύφος το ξέρω καλά. Εκτός από το ατύχημα έγινε και τίποτα άλλο? Τι άλλο να γίνει? Παραλίγο να σκοτωθεί λίγο, το έχεις. Ο αδερφός σου είπε θα έρθει να σε δει. Να του μιλήσεις, Αράντο μου. Να μιλήσετε σαν αδέρφια. Τι να του πω? Ό,τι σε βασανίζει. Μην τα κρατάς μέσα σου. Θα ξελαφρώσεις, θα σου κάνει καλό. Και σένα και εκείνο. Μην το γυρίζεις γύρω-γύρω. Ό,τι θέλεις να μου πεις, πες ως τα ίσα. Ό,τι είχα να σου πω, το είπα. Καιρό είχα να βρεθώ έτσι. Ανάμεσα σε κόσμο. Τα αρκετά πένθησες, χαρά. Πάνω από χρόνο τώρα. Δεν γίνεται να περάσεις την υπόλοιπη ζωή σου κλεισμένη μέσα. Αν ζούσαμε αλλού θα ήταν διαφορετικά. Εδώ η κοινωνία είναι κλειστή. Πες της και εσύ, βρε Κυριάκο. Δεν έχει ανάγκη η χαρά από μαθήματα. Ξέρει τι πρέπει και τι δεν πρέπει. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις? Εσύ ξέρεις. Θέλει και ερώτημα? Ξέρεις πάντα ποιο είναι το σωστό? Τι πρέπει να κάνεις? Ξέρω. Το κάνεις όμως? Τέλος πάντων. Και
το σωστό είναι σχετικό. Ποιος καθορίζει ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος? Τι κουβέντα πιάσαμε τώρα? Ωραία. Ας πιάσουμε τα νέμελα, λοιπόν. Ποιος τα έχει με πια και τέτοια, που λένε όλοι εδώ πέρα. Ελένη, δεν νομίζεις ότι το παρατραβάς? Εσύ το παρατραβάς παριστάνοντας τον άμεμπτο. Ας κοιτάει ο καθένας τα δικά του και ας αφήσει το σωστό και το λάθος. Τι πάθατε οι δυο σας? Τίποτα. Απλά δεν μπορώ την υποκρισία. Ποιος υποκρίνεται, Ελένη? Συγγνώμη, μωρέ. Σου χαλάσαμε τη βραδιά. Έτσι είναι. Η ζωή στην επαρχία είναι δύσκολη. Και οι άνθρωποι πολλές φορές άδικοι. Εδώ ζούμε όμως. Πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Για μένα τα λες αυτά? Όχι, Χαρούλα μου. Δεν τα λέω για σένα. Για μένα τα λέει. Εσύ τι λόγους έχεις να φυλάγεις από τα στόματα? Όλοι έχουμε λόγους. Σαν πολύ στη φιλοσοφία, δεν το ρίξαμε? Λοιπόν, να πιούμε το κρασάκι μας και αφήστε τον κόσμο ήσυχο. Στην υγειά μας. Γεια μας, γεια μας. Μπορείς να μου πεις τι έπαθες? Το βάλες σκοπό να με κάνεις λεζίλη στην οικογένειά μου? Εσύ μου είπες να πούμε έξω με τη Χαρά. Δεν μπορούσατε να βγείτε οι δυο σας? Εμένα τι με ήθελες? Γιατί ήθελες να έρθω μαζί? Δεν καταλαβαίνεις γιατί. Πώς? Καταλαβαίνω. Η Χαρά είναι το άλοθη μας για τον κόσμο. Εμένα όμως δεν μ' αρέσει αυτό. Προτιμάς να μην βλεπόμαστε? Δεν μ' αρέσει όλη αυτή η υποκρισία, Κυριακό. Τότε βγες και φώναξε όλο τον κόσμο και κερατώνεις τον άντρα σου. Η Χαρά δεν είναι όλος ο κόσμος. Είναι φίλοι μου. Και μένα είναι συγγενείς μου και οι συγγενείς μου θέλω να με σέβονται. Τότε παράτα με ίσχυε, Κυριακό. Σεβασμός και παράνομοι έρωτες δεν συμβιβάζονται. Καλύτερα να μην βλεπόμαστε καθόλου. Ξέρεις πολύ καλά ότι δεν μπορώ. Εσύ, μπορείς? Όχι. Στο ξενοδοχείο. Στο ίδιο δωμάτιο που μείναμε μαζί. Και σε σκέφτομαι. Συνέχεια σε σκέφτομαι. Χαρά. Μ' ακούς? Σ' ακούω. Γιατί δεν μιλάς? Δεν ξέρω τι να πω. Είναι παράξενο. Τι είναι παράξενο? Σε σκέφτομαι συνέχεια. Σου μιλάω σαν να είσαι δίπλα μου. Και τώρα δεν ξέρω τι να πω. Πες την πρώτη σκέψη που σου έρχεται στο μυαλό. Σ' αγαπώ.
Καλημέρα. Καλημέρα. Καλησπέρα θα πει σε λίγο. Έμα θα φεύγετε αύριο, ε. Ολοχαγός από εδώ αποφάσισε. Και πολύ μείναμε. Απ' την Τετάρτη αρχίζεις φροντιστήρια. Έχουμε και αυτά, βλέπεις. Ε, τι έγινε εδώ. Έχουμε συνελεύσεις γυναικών. Έχω να κάνω μια ανακοίνωση. Μπορώ, σύντροφε πρόεδρε. Λοιπόν, λόγω της λήξεως των διακοπών μας και κατόπιν της συσκέψεως, η μειοψηφία των μελών απεφάσισε όπως πραγματοποιήσει... Καλά, έλα, πες τα με δικά σου λόγια. Θα κάνουμε το βράδυ οικογενειακό πάρτι στον Παρτουμένιο. Θα έρθετε. Μην ρωτάς, είναι καταστατική υποχρέωση. Εσύ χαρά να πας. Όλες θα έρθετε. Άτομα που βρήκατε για πάρτι. Γιατί? Μεταξύ μας θα είμαστε. Θα έρθεις, Χαρούλα. Εσένα ο άντρας πάλι στην Αθήνα είναι. Εδώ είναι. Αλλά ποιος το σηκώνει αυτόν από την τζόφα. Πάλι καλά. Που δεν διαμαρτύρεται που βγαίνεις. Έλα, Ξένια μου. Και έτσι εσύ λίγο να κάνεις σκέφη. Ξέρετε τι χορούς έριχνα αυτή, ε. Στους γάμους και στα πανηγύρια πρώτη. Τι γελάς. Ξέχασες τι χορούς έριχνες παλιά. Ξέρεις πόσο μου έχει λείψει. Τι έγινε. Όλο το βράδυ εδώ θα κάθεστε εσείς. Πάρτε τις γυναίκες να χορέψετε. Χαρά, έλα. Είπαμε. Απόψε θα διασκεδάσουμε. Όχι, μωρό, εγώ δεν ξέρω. Έλα, έλα, σήκω με. Εντάξει, έλα, σήκω. Σε τη στεριά, παρηγοριά μου εσύ και τέρι. Πέφτει νύχτα κι είμαι μόνη μου. Κράτα Παναγιά μου το τιμόνι μου. Στα νερά να πάω, κείνου που αγαπάω του μόνη μου. Μάτια μου, καρδιά, θαλασσινό φίλο και... Ακόμα εδώ είσαι εσύ. Βιάζεστε όλοι να με στείλετε πίσω. Αφού δεν καταλαβαίνεις από μόνος. Δεν καταλαβαίνεις ή κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω όσα πρέπει. Τότε. Μια φορά μετά από τόσα χρόνια μου δόθηκε ευκαιρία να μείνω λίγο εδώ πέρα. Και παραλίγο να σε φάνε πισόπλατα. Μη βάζεις στο μυαλό σου πράγματα που δεν ισχύουν. Ξέρω εγώ τι σου λέω. Εσύ λείπεις χρόνια. Εδώ τα πράγματα είναι αλλιώς. Φόνος έγινε. Δεν τα αφήσουν έτσι. Καταδικάστηκες, μπήκες φυλακή, τι άλλο θέλουν. Εσένα θέλουν να φάνε τώρα, δεν το καταλαβαίνεις. Πήρες μια προειδοποίηση. Δεν σου φτάνει. Ατύχημα ήταν, Σαράντο. Μην τα λες εμένα αυτά. Στη μάρμα το καταλαβαίνω. Δεν θέλεις να ανησυχήσει.
Εμένα όμως μη μου κρύβεσαι. Δεν έχω τίποτα να κρύψω. Κι όμως εγώ νιώθω ότι κάτι μου κρύβεις. Ήρθες να με βοηθήσεις, εντάξει. Έγινε η δίκη. Τελείωσε. Τώρα γιατί δεν πας στη δουλειά σου. Η απόφαση του δικαστηρίου κρίθηκε από τη σιωπή σου. Κάναμε έφεση. Θα ξαναδικαστείς. Αυτή τη φορά η απόφαση θα είναι πιο δίκαιη. Μα δεν καταδικάστηκα άδικα. Φόνο έκανα. Προσπαθούμε να μειωθεί η ποινή. Δεν το θέλεις. Εκείνο που θέλω εγώ είναι να γυρίσεις πίσω. Εμένα η ζωή μου χαραμίστηκε. Εσύ να κοιτάξεις τη δική σου. Ακούς? Ρίξε, Θεέ μου, μια βροχή, τα ίχνη μου.